Τεράστιο. Είχες να βγεις ο Άντωνη, είχες να βγεις ο Άντωνη, θα πεις φωτογράφο τα πρώτα. Θανάση, αν του βάλαμε παιδί μπροστά. Εγώ σε πήρες. Ακούς Ανδρέα. Πόσο μου πάρει. Αντρέα, το πήρες στη διάσταση να πάρει τη μηχανή και μου λέει δεν πήρες το λαιμό σου. Μου λέει πήγες στη διάσταση την μηχανή μου. Και τώρα μου πήρε μαλακή. Τώρα λέει να την Αυτό πουλήσει. μου το λέει είσαι καλά. Εγώ σε πήρα με τους ζώους πώς την πήρες. Είσαι και μόνος σου πάνω από τη μηχανή. Και τώρα την πουλάει. Πρέπει και την παλάμου. Τι πουλάς τη μηχανή ρε. Πρέπει και την παλάμου. Μου λέει αν δεν έχω συγκρέσω, μου λέει θα έκανα μηχανή. Έκανα Σωστά, άλλα με τα ωραία μου λεπτά. Πρέπει με το γραφείο. Πάμε στην Γιάννα, μου λέει αυτό τώρα. Μου λέει και όλους τους προσβάσεις. Εσύ μου προσβάσεις. Καλά πήρε εργαλείο θα λέει. Αυτό βέβαια. Αντί να μου σε ευχαριστώ που λέω κάτι τέτοιο, και δεν έχω να πω, δεν θα την ευχαριστώ. Ίσως να το πάρεις. Θα την έπαιρνε μισή λέει απάνω. Ίσως να την θέλω να το πάρεις. Να την πάρω ή μην την πάρω. Να την πάρω ή μην την πάρω. Ρε μαλάκα, μας σε πάω, θα σου δώσω και αμάξι καινούργια εδώ. Άμα εγγυηθείς, θα ράσει το μεγεθείο. Έτσι θα είμαι στο αυτό. Τι θα μου τραβάς εδώ να φύγεις, Κώστα. Δεν τραβάω ρε. Δεν τραβάω ρε, εντάξει, μη σταυρές. Εσύ δεν είσαι. Εσύ θα του τάσεις.